Λέγεται. Γιώργη. Ποιος είσαι? Ο Γιώργης είσαι. Ναι. Ο πατέρας της Μαρίας είναι κανείς, παιδί μου. Καλά, εσύ είσαι της Μαρίας. Αυτό ήθελα να ψηφιστεί. Ναι. Με την είδηκες. Ναι, ναι. Έλα να σου πω, είχα μάθει το καλοκαίρι με την κόρη μου, η μέρα κοιμηθήκεται. Αντάμα. Λοιπόν, επειδή δεν μ' αρέσει τώρα να βγει πέρα σε πιάσω σε ζούρι σου, θέλω να κατεβείς να αναλάβεις την ευθύνη σου. Για να μην ανέβω. Για να μην ανέβω εγώ πάνω. Άκουσες. Εγώ. Με δουλεύεις από πάνω. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Μην με δουλεύεις εμένα που ούτως θα σε περάσω με Ελλάδα. Ακούσα σου λέω. Θα κατεβείς κάτω. Δεν θα κατεβείς. Το διανοείς αυτό το πράγμα που σου λέω. Ναι, αλλά τι να σου πω, εγώ δεν. Δεν με ενδιαφέρει τι λες εσύ. Θα σε πηδήξω κορπό. Εάν δεν κατεβείς κάτω να ανέβεις την ευθύνη σου θα σε πάρει τη σκόση. Λοιπόν, ζητάς το πρωί να κατεβείς κάτω να όχι. Τι να σου πω, εγώ και για να μιλήσω. Δεν με ενδιαφέρει τέτοιο. Θα αναλάβεις την ευθύνη σου. Μπαστάρδι, εγώ δεν μεγαλώνω. Λοιπόν, αν δεν κατεβείς Τετάρτη την Πέμπτη θα υποθάνει. Το διανοείς αυτό που σου λέω. Ναι, ναι. Λοιπόν, να σε πάρω αύριο. Τι να σου πω. Δεν με ενδιαφέρει να πιάσει τον παππούς του γιαγιά σου, τον πατέρα σου, τον τέτοιο σου. Θα κατεβείς κάτω. Εάν δεν κατεβείς θα ανέβα πάνω. Και καλιά σου θα σταυριστείς. Εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Ναι. Αύριο τώρα να σε πάρω. Τι να σου πω, εγώ τώρα να σου πω τι θέλετε. Πάντως εγώ ξέρω ότι δεν έχω κάνει τίποτα. Το αν έχεις κάνει όχι θα το ρίξει το DNA. Και όχι εσύ. Μάλιστα. Εντάξει. Ναι, ναι. Μου ξεπρόβαλες και προγράμματα στα κάγια καθημερινά. Μη ζαστάρει. Μη ζαστάρει. Αύριο θα σε πάρω τηλέφωνο. Και αν δεν είσαι φερισμένος απέναντι την ώρα που μου μιλήσει θα σε πάρει τη σκόση. Λοιπόν, αύριο τα λέμε. Γεια σου.